Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Θα ήθελα καταρχάς να αναφερθώ στο κεντρικό πλέγμα των διατάξεων του νομοσχεδίου που αφορά σε ένα κορυφαίο ζήτημα, την περαιτέρω θωράκιση της υγείας πρωτίστως των ανηλίκων, της νέας γενιάς δηλαδή των Ελλήνων, αλλά όχι μόνο. Με τις μεταρρυθμίσεις του νομοσχεδίου επιδιώκεται η προστασία της υγείας των ανηλίκων από τις σοβαρές επιπτώσεις της χρήσης και κατανάλωσης προϊόντων καπνού και αλκοόλ στη σωματική και ψυχική τους υγεία και η πρόληψη της έκθεσής τους στα προϊόντα αυτά μέσω του περιορισμού της διαθεσιμότητας και της προσβασιμότητάς τους. Εξίσου όμως σημαντική ρύθμιση είναι και αυτή που εισάγεται έναντι τομή καπνικών προϊόντων με ή χωρίς νικοτίνη που προορίζονται για εισπνοή μέσω της διαδικασίας θέρμανσης καθώς και προϊόντων νικοτίνης τα οποία καταναλώνονται με οποιοδήποτε τρόπο. Η επιστημονική και ιατρική κοινότητα άλλωστε έχει ήδη συνδέσει την αύξηση των πνευμονικών νοσημάτων με την χρήση τέτοιων προϊόντων τα οποία πλέον κατακλείζουν την καθημερινότητά μας ανεξέλεγκτα με εύκολη πρόσβαση για τον οποιοδήποτε. Η καθολική απαγόρευση της πώλησης, προσφοράς και διάθεσής τους σε ανηλίκους καθώς και απαγόρευση πώλησης των προϊόντων αυτών μέσω αυτόματου πολιτή είναι ένα μέτρο που κινείται προς τη σωστή κατεύθυνση από κοινού με τις υπόλοιπες κυρώσεις που προβλέπονται από το υποσυζήτηση νομοσχέδιο. Και ενδεχομένως, όπως άλλωστε και ο ίδιος ο Υπουργός τόνισε, μπορεί να ξεβολευτούν ορισμένες κατηγορίες επαγγελματιών ή να ανατραπούν χρονίζουσες κακές συνήθειες ακόμα και στους κόλπους της ίδιας της οικογένειας, αλλά όταν το ύψιστο ένομο αγαθό της υγείας διακυβεύεται ή απειλείται η επέλευση βλάβης της, τότε δεν χωρούν εκπτώσεις. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, σε αυτό το σημείο θα ήθελα να αναφερθώ σε μια διάταξη η οποία δεν άπτεται του κεντρικού θεματικού άξονα του υποσυζήτηση νομοσχεδίου, αλλά έχει ξεχωριστή σημασία για την Πιερία και τη Μακεδονία μας και συνολικά για τον ελληνισμό και την Ορθοδοξία. Αφορά το άρθρο 50 για την μεταβίβαση και, για να είμαστε ακριβείς, την επιστροφή κατά πλήρη κυριότητα, νομή και κατοχή άνευ ανταλλάγματο ενός ιωτεμαχίου 100 περίπου στρωμάτων στην Ιερά Μητρόπολη Κήτρους, Κατερίνης και Πλαταμόνος. Η έκταση αυτή ανήκει σήμερα στο Γενικό Νοσοκομείο Κατερίνης και βρίσκεται στην περιώνυμη θέση Σανατόριο Ιερά Μονή Πέτρας Ολύμπου και μεταβιβάζεται αποκλειστικά με σκοπό την ανασύσταση και επαναλειτουργία της Ιεράς Μονής Εσοδίων της Θεοτόκου Πέτρας Ολύμπου. Η Ιερά Μονή, έδρα της άλλοτε Επισκοπής Πέτρας, ένα ιστορικό ορθόδοξο κοινοβιακό μοναστήρι, έχει μια μακραίων ιστορία, η οποία εκκινεί από τον 8ο αιώνα κατά την οικουμενική φάση του ελληνισμού, υπό τη σκέπη της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας και συνεχίζει μέχρι το πρόσφατο ιστορικό παρελθόν να δίδει με συνέπεια και ευλάβεια αγώνες υπέρ της ελευθερίας του ελληνικού έθνους, μέχρι τη μετατροπή της σε ψυχιατρικό ίδρυμα της περιοχής στα μέσα του προηγούμενου αιώνα και μάλιστα προς όφελος του κοινωνικού συνόλου. Μετά τη σταδιακή εγκατάλειψη της λειτουργίας του ψυχιατρικού ιδρύματος, επανήλθε δυναμικά στο προσκήνιο το αίτημα της τοπικής εκκλησίας αλλά και κοινωνίας για την επιστροφή και την υπαγωγή των εγκαταστάσεων της Μονής στην Μητρόπολη Κήτρους, Κατερίνης και Πλαταμόνος. Από την πρώτη στιγμή που διατυπώθηκε εκ νέου το ιστορικά δίκαιο αίτημα για την επίλυση του ιδιοκτησιακού καθεστώτος των εγκαταστάσεων της Ιεράς Μονής, στάθηκα αρρωγός με όλες μου τις δυνάμεις, τις άκνες και ακαταπώνητες προσπάθειες του Συμβασμιωτάτου Μητροπολίτη Κήτρους, κυρίου Γεωργίου. Η αταλάντευτη πολιτική βούληση
με τη δέσμευση του Υφυπουργού Υγείας κ. Βαρτζόπουλου, κύριε Υπουργέ, σας ευχαριστώ προσωπικά για αυτό, τον περασμένο Δεκέμβριο κατά την επίσκεψή του στις εγκαταστάσεις του πρώην Ψυχιατρικού Νοσοκομείου Πέτρας Ολύμπου, η επιμονή στην αποκατάσταση μιας ιστορικής και ηθικής εκκρεμότητας κατήσχησαν του πολυδέδαλου νομικού πλαισίου αλλά και των διαχρονικών γραφειοκρατικών αγκυλώσεων. Στο πλαίσιο αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσω την ηγεσία του Υπουργείου Υγείας αλλά και όλους τους συναρμόδιους υπουργούς αλλά και τους υπηρεσιακούς παράγοντες που άνοιξαν τον δρόμο για να μπορέσει να αναδειχθεί ξανά η εθνική, θρησκευτική, ιστορική και πολιτιστική σημασία της Μονής, ο χαρακτήρας της οποίας υπερβαίνει τα στενά γεωγραφικά όρια της Πιερίας και απευθύνεται σε όλον τον ελληνισμό και την Ορθοδοξία. Κύριε Υπουργέ, κάθε άλλο παρά τυχαίο είναι το γεγονός ότι φέτος συμπληρώνονται τα 100 χρόνια από τον Αύγουστο του 1925, όπου με νομοθετικό διάταγμα έγινε η αναγκαστική απαλουτρίωση όλων των ακινήτων της Μονής και 100 χρόνια μετά λοιπόν σήμερα έχουμε με την ψήφιση του παρόντος νομοσχεδίου την επιστροφή αυτών των ακινήτων και την επανίδρυση της ιστορικής Μονής. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, οι τεχνολογικές εξελίξεις και οι συνακόλουθες κοινωνικές συμπεριφορές ορισμένες φορές αγγίζουν και ζητήματα της ανθρώπινης υγείας, τα οποία δεν μπορούν να παραμείνουν αρρύθμιστα από τον νόμο. Με γενναιότητα και σύνεση, το Υπουργείο Υγείας νομοθετεί ένα πλέγμα διατάξεων και δεσπίζει κυρώσεις οι οποίες εναρμονίζονται με τους κινδύνους της εποχής, οι οποίοι καθιστούν πιο ευάλωτη τη νέα γενιά, τα παιδιά μας δηλαδή, που έχουν πρωτίστως ανάγκη προστασίας και καθοδήγησης. Σας ευχαριστώ.